Στα Χανιά θα χτυπάει η καρδιά του ΟΣΑ με την ίδρυση του νέου θεματικού κέντρου για τον πληθυσμό που έρχεται να αναδείξει την Κρήτη ως κεντρικό παίχτη στη Μεσόγειο. Η ίδρυση του κέντρου που αποτελεί πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού έχει ως στόχο την ανάδειξη και την ανάλυση πολιτικών για το δημογραφικό και τη μετανάστευση, ζητημάτων που αφορούν τη διασπορά καθώς και την αντιμετώπιση των επιμέρους προκλήσεων που αφορούν στην αγορά εργασίας και τον πληθυσμό. Ο Πρωθυπουργός υποδέχτηκε σήμερα στο Μέγαρο Μαξίμου του Γενικού Γραμματέα του ΟΣΑ, Ματίας Κόρμαν, με την ικανοποίηση κατά τη συνάντηση αλλά και κατά τις δηλώσεις που ακολούθησαν να είναι διάχυτη. Είχε προηγηθεί η υπογραφή του Μνημονίου Κατανόησης για την ίδρυση του Κέντρου του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης στην Κρήτη, όπου προβλέπεται μεταξύ άλλων το ετήσιο συνέδριο να λαμβάνει χώρα στα Χανιά, όπου θα παρουσιάζεται τακτική έκθεση του οργανισμού για τις οικονομικές εξελίξεις στην Ελλάδα. Η σημερινή αυτή εξέλιξη ανοίγει τον δρόμο για την δημιουργία ενός σημαντικού διεθνούς φόρουμ με αιχμή ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα στρατηγικού χαρακτήρα για ολόκληρη την ανθρωπότητα, τον πληθυσμό. Ενώ η έδρα του στην πατρίδα μας και το όνομα του κέντρου που θα φέρει το όνομα της Κρήτης σηματοδοτεί και την υπερεθνική εμβέλειά του, καθώς βρίσκεται στην καρδιά της Μεσογείου ανάμεσα σε τρεις υπήρους. Επιπλέον, το πολύ σημαντικό μνημόνιο, το οποίο υπογράφηκε χθες ανάμεσα στο Δήμο Χανίων και στο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, οπλίζουν με πρόσθετες οργανωτικές ικανότητες το νέο αυτό ερευνητικό κέντρο, ώστε αυτός ο μοναδικός ιστορικός και γεωγραφικός συμβολισμός του να συνδυάζεται στο εξής με την παραγωγή χρήσιμου χειροπιαστού έργου για ολόκληρο τον πλανήτη. Η ίδρυση του κέντρου επισφραγίστηκε με μνημόνιο κατανόησης που υπέγραψαν το βράδυ της Δευτέρας σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας ο Γενικός Γραμματέας του ΟΣΑ, Ματίας Κόρμαν, ο Δήμαρχος Χανίων Παναγιώτης Σημαδηράκης και ο Πρόεδρος του Οικονομικού Φόρουμ των Δελφών, Σιμεών Τσομόκος. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που εκπροσωπώ τον Δήμο Χανίων σε μια ιστορική στιγμή για τον τόπο μας, γιατί σήμερα θέτουμε τις βάσεις για μια νέα συνεργασία και χαράσουμε μια κοινή στρατηγική. Ο Παγκόσμιας Εμβέλειας Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης με τη βάση δεδομένων το ανθρώπινο δυναμικό και την τεχνογνωσία του, το Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, με το εγνωσμένο κύρος και την αξιοπιστία του στην ανάπτυξη του διαλόγου, τη μετάδοση νέων ιδεών, αλλά και τη γενικότερη συμβολή του στην αποτύπωση της ταυτότητας σύγχρονης Ελλάδας, συναντώνται στα Χανιά. Το νέο θεματικό κέντρο του ΟΣΑ στην Κρήτη για τον πληθυσμό θα υποστηρίξουν ενεργά ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης, ο Δήμος Χανίων και το Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών. Με δύο σεισμούς συνεχίστηκε η δραστηριότητα των Ρίχτερ στην Κρήτη. Η πρώτη σεισμική δόνηση 4,1 βαθμών καταγράφηκε τα ξημερώματα στη Νεάπολη Λασιθίου και σύμφωνα με το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο το επίκεντρό της ήταν 37 χιλιόμετρα βόρειο-βορειοανατολικά της Νεάπολης με εστιακό βάθος στα 15,9 χιλιόμετρα. Η δεύτερη ήταν εντάσσεως 3,7 βαθμών, σημειώθηκε στις 10:38 το πρωί στο θαλάσσιο χώρο νότια της Κρήτης και συγκεκριμένα 10 χιλιόμετρα νότια της Άρβης. Το εστιακό βάθος του σεισμού, σύμφωνα με το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο Αθηνών, υπολογίζεται στα 10,8 χιλιόμετρα.